Γεια σου, είμαι ο Χρήστος και σε αυτό το λιγόλεπτο βίντεο θα σου δείξω πώς μπορείς να ξεκινήσεις να βγάζεις χρήματα από το ίντερνετ. Αν δουλεύεις, να βγάζεις ένα έξτρα εισόδημα ή αν είσαι άνεργος, να γίνει πηγή εισοδήματος. Αυτό που θα δεις είναι πώς μπορείς να εκμεταλλευτείς παγκόσμιες πλατφόρμες στο ηλεκτρονικό εμπόριο όπως είναι το eBay και το Amazon. Αυτό που θα σου δείξω δεν είναι σαν αυτά που γνωρίζεις μέχρι σήμερα. Εδώ δεν κάνουμε στρατολόγηση, ούτε θα παίρνει τηλέφωνο συγγενείς και φίλους για να παρακαλάτε να αγοράσετε τα προϊόντα που πουλάτε. Και φυσικά δεν προαγοράζουμε τίποτα. Αυτό που κάνουμε είναι πρώτα να πουλάμε ακριβά και μετά να αγοράζουμε φθηνά και όλα αυτά από την άνεση του σπιτιού σας με μόνο έναν υπολογιστή και μία σύνδεση στο ίντερνετ. Πάμε να δούμε μερικά παραδείγματα. Εδώ βλέπουμε στο Amazon ένα ρολόι που πουλείται 294,39 λίρες. Εδώ πέρα στο eBay το ίδιο ακριβώς ρολόι πουλείται 303,95 λίρες. Βλέπετε το έχει πουλήσει το ρολόι στις 1 Οκτωβρίου. Εδώ πέρα επάνω είναι το Amazon, κάτω είναι το eBay. Βλέπετε ότι είναι ακριβώς το ίδιο το ρολόι. Υπάρχει μια διαφορά τιμής 89,26 λίρες. Αυτό δεν είναι το καθαρός μας κέρδος, γιατί πληρώνουμε κάποια fees στο eBay και στο PayPal. Εδώ πέρα το δεύτερο παράδειγμα είναι ένας υποχειμωτής. Βλέπετε στο Amazon είναι 179 λίρες. Το ίδιο ακριβώς στο eBay είναι 237,95 λίρες. Βλέπετε πουλήθηκε ένα. Ορίστε, 3 Σεπτεμβρίου. Εδώ πέρα πάνω είναι το Amazon, κάτω είναι το eBay, βλέπετε η φωτογραφία ακριβώς η ίδια, υπάρχει μια διαφορά 58,95 λιρών. Εδώ πέρα υπολογίζουμε 30 λίρες, με 35 είναι το καθαρό κέρδος. Τρίτο παράδειγμα είναι εδώ πέρα οι κατσαρόλες, 20 τεμάχια, βλέπετε στο Amazon είναι 72,99, στο eBay 103,95, ήδη πούλησε 14, βλέπετε το τελευταίο μήνα πούλησε 3 φορές, 103,95, 109,95 και τον Ιούλιο το πούλησε 149,95. Όπως βλέπετε είναι ακριβώς η ίδια φωτογραφία, είναι το ίδιο προϊόν. Εδώ υπάρχει μια διαφορά τιμής περίπου 31 λίρες. Εδώ πέρα υπολογίζουμε γύρω στις 15 με 20 λίρες είναι το καθαρό μας κέρδος. Και τελευταίο παράδειγμα είναι χριστουγεννιάτικο δέντρο. Όπως βλέπετε στο Amazon πωλείται 179,99, όπως βλέπετε είναι τα 7 πόδια. Και ακριβώς το ίδιο με 7 πόδια είναι και στο eBay, είναι 228,99. Βλέπετε ότι έχει πουληθεί 1 Οκτωβρίου και αυτό. Εδώ πέρα είναι επάνω το Amazon, κάτω είναι το eBay, υπάρχει μια διαφορά τιμή 49 λίρες, οπότε εδώ πάλι υπολογίζουμε στις 30 με 33 λίρες είναι το κέρδος. Όπως είδαμε στα παραδείγματα, είναι κάτι το οποίο λειτουργεί. Αν θες περισσότερες πληροφορίες, επικοινώνησε μαζί μου στο Facebook και για περισσότερα βίντεο κάνε εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube ή μπες στο karriera.com.gr.